Οι μαθητές χορεύουν Συρτό Θράκης με το τραγούδι «Νάχα νερά τζινάρεχνα», «Ζωναράδικο», «Ποδαράκι» και «Ματιλάτο». Η ερμηνεία τους αποδίδει την τελετουργία, αλλά και τη χαρά μιας εποχής που το γλέντι ξεκινούσε από την προετοιμασία. Μια πολύπλευρη ομάδα εκπαιδευτικών, η κυρία Ξηρογιάννη Μαρία, ο κύριος Καραμπάτσος Γιώργος, η κυρία Μαλαπάρη Αφροδίτη και η κυρία Βουτσελά Τζέννη συντόνισαν με αφοσίωση την προετοιμασία των μαθητών. Όσο πολλά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ανταμώσαμε μετά από πολύ καιρό ξανά εδώ πέρα. Σήμερα το 14ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας θα σας παρουσιάσει ένα μικρό δρόμενο από την περιοχή της Θράκης με τον αποχωρισμό της νύφης την ημέρα του γάμου της από τη μητέρα της και από το σπίτι της. Μετά θα χορέψουμε το πρωτόψιμο που επακολουθούσε το αποχωρισμό της νύφης από το σπίτι και θα ακολουθήσει ένα συρκός, ένα ζωναράδικος, το ποδαράκι και θα αποχωρήσουμε με ένα μαντιλάτο. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που βρισκόμαστε πάλι εδώ. Να ανταμώνουμε και να χαιρόμαστε κάθε χρόνο έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα ξεχωρίζεται η μάνα από τη θυγατέρα. Γαμπρέ την ύφη να αγαπάς, να μην την εμαλώνεις, σαν το βασιλικό στην γη να την εκαμαρώνεις. Άστρα μου χαμηλώστε, σύννεφα, σύννεφα κατεβείτε, να δείτε τον ξεχωρισμό και πάλι και ανεβείτε. Χωρίζει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Στον τόπο που χωρίζουνε, χορτάρι δεν φυτρώνει. Σε γέλασαν μανούλα μου, σε πήραν το παιδί σου, σε πήραν την τρενταφυλιά μέσα από την αυλή σου. Σε γέλασαν μορμάνα μου, σε πήραν την κοπέλα, για ένα ζευγάρι παντούφλες, για ένα δαχτυλίδι. Στη σκάλα που θα κατεβείς, να μην αναστενάξεις, γιατί εδώ γεννήθηκες κι αλλού πας να γεράσεις. Θέλεις ράνε με γλυκιά μου μάνα, θέλεις ράνε με μαργαριτάρι, θέλεις βάλε με γλυκιά μου μάνα, κι αργυρό σταυρό να με φυλάγει. Εύχα μωρή μάνα, να δεις πώς τρέμε ο ήλιος, πώς τρέμε, πώς σχηματίζει, ώσπου να βασιλέψει. Σε γέλασαν μορμάνα, σε πήραν την κουπέλα, για ένα ζευγάρι παντούφλες, για ένα δαχτυλίδι.
είναι. Αυτό είναι το χαναράδικο. Yeah.
Ελλάδας παρουσιάζει χώρους από την Ήπειρο.